είσαστε? Τζόρτζ! Τζόρτζ! Τι κάνεις? Κρύβεσαι? Χαρά! Δεν μπορώ να ζω με τις τραυματικές εμπειρίες που είχα σαν παιδί. Έχω προχωρήσει. Αχ, είναι καταπληκτική εκδρομή. Εγώ, ό,τι και να κάνω, ακόμα και πέρασμα, πρέπει να μπω στην κατάσταση. Πρέπει να δω τα πράγματα όπως είναι και όπως θα εξελιχθούν. Τα αγόρι που τα είχανε. Μάξ του λέγανε. Και λέτε πως η απογοήτευση από αυτό το αγόρι της προκάλεσε την κατάθλιψη. Έρχονται πίσω. Μου σκίζουνε το λαιμό. Εγώ σκέφτομαι, Θεέ μου κόψανε το λαιμό. Αχ, εξοχότατε, λυπηθείτε με την ορφανή. Λυπηθείτε με την απροστάτευτη. Και καλά, μαμά. Πες ότι το έκανε ο μπαμπάς. Γίδα, πώς τα κατάφερε? Πόσο άδειος είναι ένας καθρέφτης όταν δεν είμαι εγώ μέσα. Ρώτησέ με. Θα είμαι ο πιστότερος καθρέφτης.